Τώρα το φθινόπωρο μας πιάνει όλους και όλες μια τάση να αποτοξινωθούμε, να προετοιμαστούμε σιγά σιγά για έναν χειμώνα, αφήνοντας πίσω ένα κάπως πιο ξέφρενο καλοκαίρι. Και ενώ όλοι σκεφτόμαστε συνδρομές σε γυμναστήρια, σκεφτόμαστε δίαιτες και διατροφές, ξεχνάμε να επικεντρωθούμε σε ένα όργανο το οποίο μέσα στην καθημερινότητά μας κάνει πάρα πολλή δουλειά. Είναι κάτι σαν χημικό εργοστάσιο του οργανισμού μας. Και αυτό γιατί από αυτό το όργανο περνάνε τα πάντα. Είναι σαν ένα φίλτρο που φιλτράρει ό,τι εμείς επιλέγουμε να βάλουμε μέσα στο σώμα μας. Το όργανο αυτό είναι το σηκώτη ή αλλιώς το ύπαρ και μιας συστώσης χρειάζεται και αυτό την αποτοξίνωσή του και τη δική μας προσοχή προκειμένου να λειτουργεί καλύτερα και έτσι να λειτουργεί καλύτερα και όλο το υπόλοιπο σώμα. Όταν το σηκώτη μας είναι επιβαρημένο, το αποτέλεσμα είναι να επιβαρύνεται και το υπόλοιπο σώμα μας, και το μέσα μας και το έξω μας. Μαζί με την BioStyle λοιπόν, την αγαπημένη μας, ετοιμάσαμε μία νέα προσφορά που αφορά στο Liver Protect. Είναι ένα συμπλήρωμα το οποίο επικεντρώνεται φυσικά στο σηκώτη μας, αλλά βοηθάει ταυτόχρονα στην αποτοξίνωση όλου μας του σώματος. Βελτιώνει την ευεξία σου, βοηθά στο νοσοποιητικό σου, μειώνει το λίπος στη κοιλιά και όχι μόνο, και έχεις περισσότερη ενέργεια. Συνιστάται για όλους τους ενήλικες τουλάχιστον μια φορά το χρόνο. Ένα αληθινό detox. Κάθε κουτί περιέχει μέσα 2 βαζάκια με 2 διαφορετικές φόρμουλες. Η φόρμουλα 1 είναι για πρωινή χρήση, ενώ τη φόρμουλα 2 Liver Protect την παίρνουμε 2 φορές τη μέρα, με το πρωινό μας και το βραδινό μας. Και τα δύο έχουν σαν βασικό συστατικό τη χολίνη, περιέχουν όμως και όλα τα απαραίτητα για να αποτοξινωθεί το ύπαρ μας σε βάθος. Αγοράζοντας το Liver Protect, που διαρκεί για 1 μήνα, παίρνετε δώρο το μηνιαίο σας Detox Tea. Νομίζω το ξέρετε πια όλοι αυτό το τσάι, πόσο αποτελεσματικό είναι, πόσο βοηθά με την κατακράτηση, πόσο μπορεί να βοηθήσει στην δίαιτα, σε αυτό το ξεκόλλημα που χρειάζεται σε μια συστώσεις. Liver Protect λοιπόν και Detox τσάι σε super τιμή. Προλάβετε την προσφορά!